τις προσφορές, την καθημερινότητα αλλά και τις ποσότητες κοιτούν οι περισσότεροι καταναλωτές εν μέσω της οικονομικής κρίσης αλλά και των δύο πολέμων που μαστίζουν το πλανήτη, όπως αυτό της Ουκρανίας και αυτό του Ισραήλ. Οι εξελίξεις ιδιαίτερα σημαντικές σε ό,τι έχουν να κάνουν σχέση με την καθημερινότητα, καθώς οι τιμές οπωροκυπευτικών και ενοπών λαχανικών έχουν εκτοξευτεί το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ωστόσο, οι μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις και τα mini market αντέχουν. Καλημέρα. Το ρεπορτάζ μας Αγορά. Καλημέρα, Κατερίνα. Καλημέρα σας. Οι καταναλωτές ψάχνουν προσφορές. Έχουμε και δύο πολέμους στον πλανήτη. Μας επηρεάζει αυτό. Σίγουρα η κατάσταση δυσκολεύει. Υπάρχουν πάρα πολλές παράμετροι που κάνουν τη ζωή μας όλο και πιο δύσκολη σε όλα τα επίπεδα και στο οικονομικό οπωσδήποτε. Ναι. Αλλά προσπαθούμε, πρέπει να σκεφτόμαστε θετικά. Εννοείται ότι κάνουμε έρευνα αγοράς. Τους πάντες. Τι πρέπει να κάνουμε, τι ζητάμε εμείς ως καταναλωτές, τι πρέπει να πούμε στους αρμοδίους που μας ακούν? Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι το θέμα να τους πούμε εμείς, το θέμα είναι να το καταλάβουν και οι ίδιοι. Βεβαίως και εμείς μπορούμε να κάνουμε μέσα από συλλόγους, μέσα από δράσεις, ακριβώς να δείξουμε την κατάσταση και από εκεί και πέρα και οι ίδιοι πρέπει να σκεφτούν σοβαρά, να βλέπουν λίγο μακροπρόθεσμα, όχι μόνο κοντόθωρα. Εννοείται ότι πρέπει να πάρθουν μέτρα. Αυτό εξυπακούεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ επειδή βιάζομαι. Ναι, και όσο και έρχεται και χειμώνας, ακόμα πιο τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Να είστε καλά, καλημέρα. Αυτή η καθημερινότητα καταγράφεται για τους καταναλωτές στο έρευνα αγοράς. Πάντως οι οικογενειακές επιχειρήσεις συμπιέζουν το κόστος, μικρότερα τα ποσοστά κέρδους και προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα. Και οι καταναλωτές ψάχνουν, όπως είπαμε, περισσότερο τις ίδιες προσφορές, τοπικά προϊόντα. Προσπαθούμε να βγάλουμε την καθημερινότητα. Ναι, ξέρω. Οι μικρές επιχειρήσεις πρέπει να τις στηρίζουμε. Βέβαια, εννοείται. Επειδή και εργαζόμενοι. Ναι, εννοείται. Τι ζητάει ο κόσμος οι καταναλωτές, να αγοράζουν μικρές ποσότητες? Πλέον ναι. Υπάρχει φτώχεια πλέον. Δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα, αγοράζουν τα απολύτως απαραίτητα πλέον. Έχουν περάσει εποχές που έχουμε πλέον προβλήματα. Ακόμη και οι νέοι δεν μπορούν να βρουν δουλειά και δυστυχώς είναι δύσκολο. Έλα μέσα. Εσείς, κυρία, θα μας πείτε λίγο? Έλα, Γιάννη μου, τι κάνεις? Ο κόσμος, καλημέρα. Καλημέρα. Με πάρεις συνέντευξη? Καταναλωτές ψάχνουμε προσφορές. Ναι. Πολύ το ΦΠΑ, έχουμε και τις πολέμους μας επηρεάζει. Ωραία. Είναι όλα στα χάλια μας τα μαύρα. Ναι. Έλα μου. Να στηρίζουμε τοπικές επιχειρήσεις. Ναι, βέβαια, πρέπει. Γιατί? Και οι μικρές, βέβαια, γιατί οι μεγάλες οι αλυσίδες, εντάξει. Οι μικρές πρέπει, οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε οι μικρές. Αγοράζετε μικρότερες ποσότητες? Κανονικά. Εντάξει, τώρα υπάρχει κρίση, ο κόσμος δεν έχει ανοιχτεί, δεν μπορεί να πάρει τα απαραίτητα, ναι. Έχει μειώσει δηλαδή. Τα απαραίτητα είναι πολλά που δεν μπορούν να τα πάρουν και τα απαραίτητα ο κόσμος. Λόγω οικονομίας, λόγω ακρίβειας και δεν μπορούν. Και άλλα μέτρα χρειάζεται από την κυβέρνηση? Ναι, βέβαια. Να αφήσουν λίγο τα πράγματα πιο λάσκα, να μπορεί και ο κόσμος να πάρει αυτά που πρέπει. Υπάρχει ακρίβεια, υπάρχουν τα πάντα. Άστα να πάρουν. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.